Ο Τσουτόμου Γιαμαγκούτσι. Ένας άνθρωπος που βίωσε την απόλυτη φρίκη. Βρέθηκε στην Χιροσίμα στις 6 Αυγούστου 1945, όταν η πρώτη ατομική βόμβα έπεσε. Μέσα στην δίνη του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, όπου η σκιά του πυρηνικού ολέθρου έμελε να σημαδέψει ανεξίτηλα την ιστορία, ένας άνθρωπος βρέθηκε σε ένα μοναδικό και τρομακτικό σταυροδρόμι. Ο Τσουτόμου Γιαμαγκούτσι, ένας συνηθισμένος μηχανικός, δίχως να το γνωρίζει, ήταν έτοιμος να γίνει μάρτυρας και επιζών σε δύο από τις πιο καταστροφικές στιγμές που γνώρισε ποτέ η ανθρωπότητα. Η ιστορία του δεν είναι απλώς μια αφήγηση επιβίωσης, αλλά ένα συγκλονιστικό γεγονός στην καρδιά της πυρηνικής φρίκης, μια μαρτυρία για την απίστευτη ανθεκτικότητα του ανθρώπινου πνεύματος και μια διαχρονική προειδοποίηση για τις συνέπειες του πολέμου. Η μοίρα εμέλε να οδηγήσει τον Τσουτόμου Γιαμαγκούτσι στην Χιροσίμα εκείνο το πρωινό της 6ης Αυγούστου του 1945. Καθώς ο 29χρονος μηχανικός κατευθυνόταν βιαστικά προς τα ναυπηγεία, ο ουρανός διαταράχθηκε από τον ήχο ενός αμερικανικού βομβαρδιστικού. Ξαφνικά, ένα ασημένιο αντικείμενο έπεσε από το αεροπλάνο, σαν μια παράξενη σκιά που κατηφόριζε. Στιγμές αργότερα, η Little Boy, η ατομική βόμβα που θα άλλαζε την ιστορία, απελευθέρωσε την τρομακτική της ενέργεια. Η έκρηξη, 3 χιλιόμετρα μακριά, φώτισε τα πάντα με ένα εκτυφλωτικό λευκό φως και αμέσως μετά ένα ισχυρό οστικό κύμα χτύπησε την πόλη. Ο Γιαμαγκούτσι, παρασυρμένος από τη δύναμη της έκρηξης, βρέθηκε ανάμεσα σε σπασμένα αντικείμενα και φλεγόμενα υλικά. Αισθάνθηκε έναν οξύ πόνο στο αριστερό του μέρος, καθώς το δέρμα του άρχισε να καίγεται και να φουσκώνει από τα εγκάβματα, ενώ η ακοή του μειώθηκε αισθητά από την πίεση της έκρηξης. Μέσα στο χάος και το σκοτάδι που ακολούθησε, παλεύοντας με τον πόνο και την προσωρινή τύφλωση, ο Γιαμαγκούτσι προσπάθησε να βρει καταφύγιο στα ερείπια, περνώντας μία νύχτα γεμάτη αγωνία, ακούγοντας τις κραυγές των άλλων τραυματιών και αντιλαμβανόμενος την τρομακτική έκταση της καταστροφής που είχε μόλις συμβεί. Κόντρα σε κάθε πρόβλεψη, ο Γιαμαγκούτσι επέζησε. Λίγες μέρες αργότερα, στις 8 Αυγούστου, επέστρεψε στην πατρίδα του, το Ναγκασάκι, κουβαλώντας μαζί του τον τρόμο της Χιροσίμα. Η οικογένειά του δυσκολεύτηκε να αναγνωρίσει τον παραμορφωμένο άνδρα που κάποτε γνώριζε. Νοσηλεύτηκε, προσπαθώντας να επουλώσει τα σωματικά και ψυχικά του τραύματα. Ωστόσο, η τραγική ηρωνία της ιστορίας δεν είχε τελειώσει. Στις 9 Αυγούστου, παρά την αδυναμία του, ο Γιαμαγκούτσι πήγε στο γραφείο του για να εξηγήσει στους συναδέλφους του την κόλαση που είχε βιώσει στη Χιροσίμα. Εκείνη την ώρα, στις 11 το πρωί, μία νέα λάμψη φώτισε τον ουρανό του Ναγκασάκι. Η δεύτερη ατομική βόμβα, η Fat Man, έπεσε, αυτή τη φορά πιο κοντά στο σημείο που βρισκόταν. Ο Γιαμαγκούτσι, για δεύτερη φορά μέσα σε 3 ημέρες, βρέθηκε στην καρδιά μιας πυρηνικής καταστροφής. Αν και σωματικά γλίτωσε από την άμεση φλόγα και το οστικό κύμα, η ψυχή του δέχτηκε ένα ακόμα πιο βαθύ και ανεπούλωτο τραύμα, βιώνοντας ξανά την απόλυτη φρίκη και την αίσθηση της απόλυτης καταστροφής να τον περικυκλώνει. Ο Τσουτόμου Γιαμαγκούτσι έγινε ο μοναδικός άνθρωπος που αναγνωρίστηκε επίσημα ως επιζών και από τις 2 ατομικές βομβαρδιστικές επιθέσεις. Η ζωή του μετά τον πόλεμο ήταν αφιερωμένη στην ειρήνη και στον πυρηνικό αφοπλισμό, μεταφέροντας την προσωπική του μαρτυρία για τις φρικτές συνέπειες αυτών των όπλων. Πέθανε σε ηλικία 93 ετών, αφήνοντας πίσω του μια ιστορία απίστευτης ανθεκτικότητας και μια ισχυρή προειδοποίηση για την ανθρωπότητα. Η ζωή του αποτελεί μια συγκλονιστική υπενθύμηση της ικανότητας του ανθρώπου να επιβιώνει ακόμη και στις πιο σκοτεινές στιγμές, αλλά και της αιώνιας ανάγκης για ειρήνη και συμφιλίωση.